Γεια σας gamers, καλώς ήρθατε στο review βίντεο για το Call of Duty Warzone Mobile. Εδώ θα αναλύσουμε τι ακριβώς παίζει με το Call of Duty Warzone Mobile, αν αξίζει να το παίξετε και την προσωπική μου άποψη για αυτό το παιχνίδι. Αρχικά δείτε το προηγούμενο βίντεο που έκανα για το Call of Duty Warzone Mobile πριν το release του, που ανέλησα τι ακριβώς θα δούμε, και πάμε να το αναλύσουμε τώρα ποια ήταν τα αποτελέσματα τελικά. Το Call of Duty Warzone Mobile κυκλοφόρησε στις 21 Μαρτίου και επέστρεψε το Verdansk και το Rebirth Island. Το Verdansk για Battle Royale και το Rebirth Island για Resurgence. Και επίσης έχουμε και 3 maps για multiplayer: Shipment, Shoot House και Scrapyard, με 5 modes: Team Deathmatch, Kill Confirmed, Domination, Hardpoint και Search and Destroy. Εγώ θα σας εξηγήσω την προσωπική μου εμπειρία σε αυτό το βίντεο και δεν θα το αναλύσω πλήρες στο review που έγραψα όπως έκανα με το Honkai Star Rail. Εγώ θα πω απλά τι έχω να σας πω και τα έγραψα όλα αυτά στο review. Αρχικά κατέβασα το Warzone την Πέμπτη, δηλαδή μόλις μου ήρθε ειδοποίηση ότι είναι έτοιμο προς εγκατάσταση, πάτησα να κάνει εγκατάσταση. Προσπάθησα να παίξω λίγο, έπαιξα λίγο training και κατάλαβα ότι αυτό που περιμέναμε 2 χρόνια να κυκλοφορήσει από τον Μάρτιο του 2022 ήταν για τον... Αρχικά, what the fuck is this? Πείτε μου, είναι γραφικά αυτά ρε μαλάκες, σοβαρά τώρα. Τουλάχιστον σε Android, γιατί σε iOS ή σε δυνατές συσκευές Android είναι πολύ καλύτερα τα γραφικά και τα frames και τα textures, αλλά οι περισσότεροι είμαστε low-end device gamers από Android και για κάποιο λόγο στο Android τα γάμισαν λίγο, δηλαδή στο App Store έφτασε 4,4 στα 5 η βαθμολογία για το Warzone Mobile. Στο Play Store έφτασε μέχρι και 1,8, το χαμηλότερο. Δηλαδή έφαγε review bombing. Να ξέρετε, πράγματα που εντόπισα είναι οι ελλείψεις σε κάποια skins, δηλαδή ένα skin που ήθελα να βάλω δεν πέρασε από το Call of Duty Modern Warfare 3 και Modern Warfare 2 και Warzone στο mobile. Ήταν το Biohazard skin του Koenig, το οποίο μπορείτε να πάρετε άμα κάνετε extract το weapon case στο Almazra στο DMZ 7 φορές. Επίσης, εγώ που είμαι σε Xiaomi κινητό και με αυτό τραβάω το βίντεο τώρα, αυτό που βλέπετε, μην δοκιμάσετε να κάνετε scroll με τα 3 δάχτυλα για να τραβήξετε screenshot. Το joystick θα κολλήσει πάνω, εδώ, δείτε εδώ φωτογραφίες που έχω τραβήξει screenshots, και δεν θα μπορείτε πλέον να κουνήσετε τον παίκτη σας. Στη μια φωτογραφία με το Rebirth Island το έκανα χωρίς να το ξέρω, και στη δεύτερη φωτογραφία το έκανα στα τελευταία 30 δευτερόλεπτα, ξέροντας ότι θα γίνει αυτό το bug, απλά για να έχω φωτογραφίες να βάλω στο review. Επίσης άκουσα από πολλούς ότι θερμαίνεται η συσκευή όταν παίζετε Warzone Mobile. Εμένα δεν μου τύχε κάτι τέτοιο, γιατί δεν έπαιζα και πολύ. Έχω πολλά πράγματα να κάνω, projects. Αλλά ναι, άμα όντως θερμαίνεται η συσκευή έτσι, καλύτερα να πάρετε το κινητό σας, να κατεβάσετε Warzone Mobile, να το έχετε ανοιχτό και αντί να παίζετε Warzone Mobile, να πάτε να σιδερώσετε τα ρούχα σας. Γιατί όχι? Μη καίτε τσαμπαρεύμα και πληρώνετε τη ΔΕΗ. Μάγκες, μετά έγινε ένα update που θα φέρνανε διορθώσεις υποτίθεται, αλλά τελικά τα κάνανε χειρότερα. Δηλαδή μπαίνατε μέσα στο Warzone και προσπαθούσατε πολλοί παίκτες να μπείτε match, και αυτό έτυχε και σε μένα, και γι' αυτό άρχισα να ανεβάσω το review, αλλιώς θα ανέβαινε πιο νωρίς. Λογικά θα το ανέβαζα εκείνο το σουκού μετά την Πέμπτη που κυκλοφόρησε, ή τη Δευτέρα που ήταν 25η Μαρτίου. Χρόνια πολλά για την Ελλάδα, για πριν μια εβδομάδα, το λέω τώρα. Προσπαθούσα να μπω match και
μου κόλλαγε στο loading screen. Δηλαδή μπάρα εδώ κάτω έμενε στο phase 3 κάπου λίγο πράσινο για να δείξει ότι κόλλησε, ενώ το animation έπαιζε κανονικά, δηλαδή έδειχνε εδώ κάτι εφέ ότι έπαιζε κανονικά η οθόνη, αυτό που κάνει με το τετράγωνο. Καταλάβατε. Και για μια εβδομάδα δεν μπορούσα να μπω καθόλου. Νομίζω μέχρι Τετάρτη Πέμπτη ήταν αυτά τα bugs. Τελικά τα διόρθωσαν, αλλά δεν είμαι ικανοποιημένος από το gameplay. Μου πείτε, είμαι low-end device Android player, αλλά το review αφορά την προσωπική άποψη του συντάκτη. Όμως επειδή σίγουρα δεν έχει το low-end Android device, θα είμαι λίγο πιο ελαστικός με τη βαθμολογία μου. Θα το βάλω σίγουρα πάνω από 5 το γενικά. Επίσης δοκίμασα να παίξω και με DualShock 4 controller. Άμα έχετε συνηθίσει να παίζετε σε κονσόλα, είναι καλύτερα να χρησιμοποιήσετε DualShock ή DualSense ανάλογα τι κονσόλα έχετε ή τι controller έχετε. Θα θυμηθείτε να βάλετε τα settings που είχατε στην κονσόλα, να τα βάλετε και στο κινητό, ώστε να σας βολεύει το gunplay. Το είπα gunplay, όχι gameplay. Το παρατηρήσατε? Τώρα σχετικά με το gameplay τι να πω. Δηλαδή είναι ακριβώς το ίδιο. Πέφτετε σε ένα location του Rebirth Island ή του Verdansk από το αεροπλάνο, βρίσκετε loot, σκοτώνετε παίκτες και πρέπει να μείνετε ως το τέλος. Στο Battle Royale έχουμε το Gulag, δηλαδή τη δεύτερη ευκαιρία. Στο Resurgence έχουμε το Resurgence, που αν οι συμπαίκτες σας επιβιώσουν για λίγη ώρα θα κάνουν redeploy. Υπάρχουν και κάτι νέα mechanics, όπως να βάζετε τον παίκτη σας να ανεβαίνει ή να κατεβαίνει αυτόματα τις σκάλες, όχι τις σκάλες που σκαρφαλώνετε, ενώ τις σκάλες της πολυκατοικίας. Είναι λίγο άχρηστο, γιατί την ώρα που το βάζετε αυτό ο παίκτης σας περπατάει, οπότε είναι ένα άχρηστο mechanic, αλλά δεν θα τη λάβω καθόλου υπόψη μου, γιατί δεν νομίζω να επηρεάζει σημαντικά το gameplay. Όπως ανέφερα και στο προηγούμενο μου βίντεο, έχει κοινό progression και battle pass το Warzone Mobile με Modern Warfare 2, Modern Warfare 3 και Warzone 2.0, και θα μπορείτε να κάνετε level up τα όπλα σας από οπουδήποτε. Προσέχτε όμως, μαζί με τα όπλα περνούν και τα blueprints. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα περάσουν και τα modifications, δηλαδή πρέπει να ξαναφτιάξετε τα όπλα σας από την αρχή. Για σας όμως που δεν τρέχει τόσο καλά το Call of Duty Warzone Mobile στο κινητό σας, μην ανησυχείτε, γιατί έρχεται στο Warzone 2.0 πίσω το Rebirth Island στη σεζόν 3 στις 3 Απριλίου. Δεν είναι πρωταπριλιά, επιστρέφει το Rebirth Island. Έχω να πω ότι τελικά το Warzone Mobile δεν άξιζε όλο το hype αυτά τα 2 χρόνια, και ότι απλά εκμεταλλεύτηκαν την νοσταλγία μας, τις αναμνήσεις μας και τις έβαλαν σε ένα mobile game που είναι unplayable στις περισσότερες συσκευές. Αυτά είχα να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όταν ανέβει το review στο gameworld.gr θα τα ανεβάσω στην περιγραφή, θα την κάνω update και θα ανεβάσω το link και στα σχόλια. Να πάτε να βάλετε όλοι user score και άμα σας αρέσουν τα FPS να αφήσετε σχόλιο, και εδώ και στο gameworld.gr. Τελικά το Call of Duty Warzone Mobile μου άρεσε. Πρωταπριλιά, συγκεντρώσου, εμένα βλέπεις. Βλέπεις ποτέ να είμαι σοβαρός. Bye bye gamers και καλή πρωταπριλιά.